Η διέλευση των ανατολικών δυνάμεων από τον Εύρο συνεχίζεται. Παράλληλα, όμως, συνεχίζονται και οι αντιδράσεις. Μέλη του ΠΑΜΕ πραγματοποιούν παραστάσεις διαμαρτυρίας, κηρύζοντας ανεπιθύμητο το ΝΑΤΟ. Σήμερα, μέλη του ΠΑΜΕ εδώ στην Οριστιάδα, στην κεντρική πλατεία, ενημερώνουμε τον κόσμο για την μεγάλη νατοϊκή άσκηση που θα γίνει τις επόμενες μέρες στην περιοχή μας, στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία. Πάνω από 4.000 πάνοπλοι νατοϊκοί θα επισκεφθούν την περιοχή μας με 400 τροχοφόρα, θα προχωρήσουν προς τη Ρουμανία σε μια άσκηση περικύκλωσης της Ρωσίας. Οι ανταγωνισμοί μεταξύ των μονοπωλίων της Ρωσίας και των Αμερικανών, ποιος θα ελέγξει, ποιος θα κατακτήσει την αγορά της Ευρώπης σε πετρέλαιο και φυσικό αέριο, έχει φτάσει στα άκρα. Ο κ. Γκατζίδης χαρακτηρίζει επικίνδυνη τη συγκέντρωση τόσο μεγάλων στρατιωτικών δυνάμεων στην περιοχή. Η κατάσταση είναι επικίνδυνη. Ποτέ δεν είχαν συγκεντρωθεί στην περιοχή μας, στο Αιγαίο, τόσα όπλα. Καλούμε όλους τους εργαζόμενους να ξεσηκωθούν και να απαιτήσουν ούτε γη, ούτε νερό στους φωνιάδες των λαών. Η κυβέρνηση φέρνει μεγάλη ευθύνη που δίνει όλες τις διευκολύνσεις για να χρησιμοποιηθεί το έδαφος της χώρας μας σε εχθρικές ενέργειες απέναντι στη Ρωσία ή σε άλλες χώρες. Καλούμε λοιπόν τους μαζικούς φορείς να ξεσηκωθούμε όλοι μαζί και να πετήσουμε ειρήνη καταρχήν. Κανένα στρατιώτης έξω από τα σύνορά μας. Καμιά διευκόλυνση στους νατοϊκούς. Έξω το ΝΑΤΟ από το Αιγαίο. Να κλείσουν οι ξένες βάσεις που υπάρχουν στη χώρα μας.